Ναι. Προσπαθώ να ψάξω το αληθινό και αισθάνομαι στο ψέμα. Αυτό δεν με εμποδίζει τίποτα κακό. Και μέσα από αυτό λέω να βρω τον τέταρτό μου εαυτό και να του πω πως σε θέλω ζωντανό, όχι νεκρό, όπως θα θέλανε μερικοί. Κλέβουνε μουσική από Αμερική, τύποι που έχουν όραμα, τα λεφτά και θα κάνουνε τα πάντα για αυτά. Πηγαίνουν εκκλησία καθημερινά και μέσα από αυτά δεν έχουν καν ανθρωπιά. Μονάχα να περνάνε αυτοί καλά, ναι, μονάχα να περνάνε αυτοί καλά. Γιατί? Δράση και αντίδραση σε κάθε μπάτσο για να ζει. Όλοι οι μαλάκες φαίνονται να πάνε μαζί. Δεν έχουν καν ψυχή, δεν έχουν καν ψωλή, δεν έχουν καν μυαλό. Τι να κάνω εγώ γι' αυτό? Άμα δεν κάνουνε τίποτα εκείνοι, ο θάνατος σιγά θα τους τυλίγει. Είναι τόσο φτωχοί πραγματικά, το μόνο που έχουν στην τσέπη είναι τα λεφτά. Ούτε καν ιδεολογία. Σκάβουνε το λάκκο τους και πέφτουνε με τη μία. Να είμαστε μακριά και τελειωμένοι. Η αλήθεια μάγκα μου είναι αυτή που μένει και γυλάει, τις φλέβες σου ξεγελάει. Είναι το μυαλό σου που ξερνάει, δεν έχει που να πάει και απόβλητα κολλάει.